Οι περισσότεροι νομίζουν ότι το bitcoin φτιάχτηκε για να βγάζεις λεφτά. Άλλοι ότι είναι για πληρωμές. Στην πραγματικότητα, το bitcoin λύνει ένα πρόβλημα που οι περισσότεροι δεν βλέπουν καν. Και αν δεν δεις το πρόβλημα, δεν θα καταλάβεις ποτέ το bitcoin. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι το bitcoin προσπαθεί να λύσει ένα τεχνικό πρόβλημα, ότι δημιουργήθηκε για να κάνει τις πληρωμές πιο γρήγορες, πιο φθηνές ή πιο μοντέρνες. Αυτή η αντίληψη είναι ο πρώτος και βασικός λόγος που το bitcoin παρεξηγείται. Το πρόβλημα που προσπαθεί να λύσει δεν είναι πρόβλημα ταχύτητας, ευκολίας ή τεχνολογικής αναβάθμισης. Είναι πρόβλημα εμπιστοσύνης σε ένα σύστημα που λειτουργεί αόρατα, αλλά επηρεάζει κάθε πτυχή της ζωής μας. Το σύγχρονο χρήμα βασίζεται σε μια σιωπηρή συμφωνία. Συμφωνούμε ότι οι κανόνες του θα παραμείνουν σχετικά σταθεροί, ότι η αξία που αποθηκεύουμε σήμερα δεν θα αλλοιωθεί δραστικά χωρίς προειδοποίηση, ότι αυτοί που έχουν την εξουσία να αλλάζουν τους κανόνες θα το κάνουν με μέτρο και προς όφελος του συνόλου. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η συμφωνία δεν είναι γραμμένη πουθενά, δεν είναι μαθηματικός κανόνας. Είναι υπόσχεση. Και οι υποσχέσεις, ειδικά στο χρήμα, έχουν ιστορικό αποτυχίας. Οι περισσότεροι δεν βλέπουν το πρόβλημα επειδή δεν εμφανίζεται με τη μορφή κρίσης από τη μία μέρα στην άλλη. Δεν ξυπνάς ένα πρωί και διαπιστώνεις ότι το σύστημα δεν δουλεύει. Το πρόβλημα εμφανίζεται αργά, σχεδόν ανεπαίσθητα. Η αγοραστική δύναμη μειώνεται, οι αποταμιεύσεις χάνουν αξία και οι άνθρωποι αναγκάζονται να επενδύουν απλώς για να διατηρήσουν αυτό που είχαν. Αυτό δεν είναι φυσιολογικό χαρακτηριστικό ενός υγιούς νομισματικού συστήματος. Είναι ένδειξη ότι κάτι δεν λειτουργεί σωστά στους κανόνες. Το bitcoin δεν ξεκίνησε για να κάνει τους ανθρώπους πλουσιότερους. Ξεκίνησε από την παρατήρηση ότι το χρήμα έχει μετατραπεί σε εργαλείο διαχείρισης κρίσεων, πολιτικής και ισχύος. Όταν οι κανόνες μπορούν να αλλάζουν ανάλογα με τις συνθήκες, το σύστημα πάβει να είναι ουδέτερο. Και όταν το χρήμα πάβει να είναι ουδέτερο, δημιουργεί νικητές και χαμένους όχι με βάση την παραγωγικότητα ή την αξία, αλλά με βάση την εγκύτητα στην εξουσία. Αυτό είναι το πρόβλημα που οι περισσότεροι δεν βλέπουν, γιατί δεν τους έχει ζητηθεί ποτέ να το σκεφτούν. Οι άνθρωποι έχουν μάθει να θεωρούν το χρήμα δεδομένο, όπως το νερό που τρέχει από τη βρύση. Δεν αναρωτιούνται ποιος ελέγχει την παροχή μέχρι να κοπεί. Το bitcoin είναι μια προσπάθεια να σχεδιαστεί ένα σύστημα όπου δεν χρειάζεται να εμπιστεύεσαι τον διαχειριστή της βρύσης, γιατί απλώς δεν υπάρχει τέτοιος διαχειριστής. Εδώ εμφανίζεται και η μεγαλύτερη παρεξήγηση. Πολλοί λένε ότι το bitcoin δεν λύνει τίποτα, γιατί στην καθημερινότητά τους όλα λειτουργούν. Μπορούν να πληρώσουν, να μεταφέρουν χρήματα, να χρησιμοποιήσουν εφαρμογές. Αυτό όμως είναι σαν να λες ότι δεν χρειάζεσαι ζώνη ασφαλείας επειδή δεν έχεις τρακαρίσει. Το bitcoin δεν σχεδιάστηκε για τις καλές μέρες. Σχεδιάστηκε για τις στιγμές που το σύστημα πιέζεται και οι κανόνες δοκιμάζονται. Οι κανόνες του χρήματος σήμερα δεν είναι διαφανείς για το μέσο άνθρωπο. Δεν ξέρεις πότε αλλάζουν, ποιος τους αλλάζει και με ποια κριτήρια. Το αποτέλεσμα είναι ότι οι πολίτες προσαρμόζονται αντί να συμμετέχουν. Μαθαίνουν να κινούνται μέσα στο σύστημα, όχι να το κατανοούν. Το bitcoin εισάγει μια ριζικά διαφορετική ιδέα. Κανόνες προκαθορισμένους, δημόσιους και επαληθεύσιμους από οποιονδήποτε. Αυτό δεν σημαίνει ότι το bitcoin είναι τέλειο ή ότι εγγυάται επιτυχία. Σημαίνει όμως ότι μετατοπίζει το επίκεντρο από την εμπιστοσύνη σε πρόσωπα και ιδρύματα στην εμπιστοσύνη σε κανόνες, και αυτή η μετατόπιση είναι τεράστια. Για πρώτη φορά, ένα παγκόσμιο νομισματικό σύστημα προσπαθεί να λειτουργήσει χωρίς την ανάγκη κεντρικού διαχειριστή. Οι περισσότεροι δεν το βλέπουν γιατί αυτό το πρόβλημα δεν διδάσκεται. Δεν είναι μέρος της καθημερινής συζήτησης. Το χρήμα παρουσιάζεται ως εργαλείο, όχι ως σύστημα εξουσίας. Το bitcoin, με την ίδια του την ύπαρξη, αναγκάζει αυτή τη συζήτηση να ανοίξει και όταν ανοίγει γίνεται άβολη. Γιατί τότε πρέπει να παραδεχτούμε ότι πολλά από όσα θεωρούσαμε φυσιολογικά είναι απλώς επιλογές που έγιναν χωρίς τη συμμετοχή μας. Το bitcoin δεν προσπαθεί να πείσει τους πάντες. Δεν χρειάζεται. Αρκεί να υπάρχει ως εναλλακτική. Αρκεί να δείχνει ότι ένα διαφορετικό σύνολο κανόνων είναι τεχνικά εφικτό.
Και μόνο αυτό αλλάζει την ισορροπία. Όταν υπάρχει επιλογή, η απόλυτη εξουσία χάνει τη δύναμή της, ακόμη κι αν η επιλογή δεν χρησιμοποιείται από όλους. Αυτό είναι το πραγματικό πρόβλημα που λύνει το bitcoin. Την αδυναμία του ατόμου να γνωρίζει και να εμπιστεύεται τους κανόνες του χρήματος μέσα στο οποίο ζει. Και είναι ακριβώς αυτός ο λόγος που οι περισσότεροι δεν το βλέπουν. Γιατί το πρόβλημα δεν είναι θορυβώδες. Είναι βαθύ, αργό και θεσμικό. Για να καταλάβουμε τι πραγματικά λύνει το bitcoin, πρέπει να μιλήσουμε για τον έλεγχο. Όχι για τον έλεγχο των συναλλαγών σε καθημερινό επίπεδο, αλλά για τον έλεγχο των κανόνων. Σε κάθε νομισματικό σύστημα, κάποιος αποφασίζει ποιοι είναι οι κανόνες, πότε αλλάζουν και ποιος επωφελείται από αυτή την αλλαγή. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν ασχολούνται με αυτό, γιατί στην καθημερινότητα όλα φαίνονται να λειτουργούν. Όμως ο έλεγχος δεν φαίνεται όταν όλα πάνε καλά. Φαίνεται όταν το σύστημα πιέζεται. Στο σύγχρονο χρηματοπιστωτικό σύστημα, το χρήμα δεν είναι ουδέτερο. Χρησιμοποιείται ως εργαλείο πολιτικής, σταθεροποίησης και διαχείρισης κρίσεων. Αυτό σημαίνει ότι η προσφορά του μπορεί να αυξηθεί ή να περιοριστεί ανάλογα με τις συνθήκες. Για τον μέσο πολίτη αυτή η διαδικασία είναι αόρατη. Δεν συμμετέχει στις αποφάσεις, δεν έχει λόγο στο πότε και στο πώς αλλάζουν οι κανόνες. Το μόνο που βιώνει είναι το αποτέλεσμα, αυξήσεις τιμών, μείωση αγοραστικής δύναμης, ανάγκη για διαρκή προσαρμογή. Το bitcoin σχεδιάστηκε ως απάντηση ακριβώς σε αυτό το σημείο. Όχι για να καταργήσει τα κράτη ή τις τράπεζες, αλλά για να αφαιρέσει τη δυνατότητα μονομερούς αλλαγής των κανόνων. Οι κανόνες του bitcoin είναι προκαθορισμένοι και δημόσιοι. Δεν αλλάζουν επειδή υπάρχει κρίση, πίεση ή πολιτική ανάγκη. Για να αλλάξουν, απαιτείται ευρεία συνένεση από το δίκτυο. Αυτό κάνει το σύστημα λιγότερο ευέλικτο, αλλά πολύ πιο προβλέψιμο. Η προβλεψιμότητα είναι κρίσιμο στοιχείο για ένα νομισματικό σύστημα. Όταν ξέρεις ότι οι κανόνες δεν θα αλλάξουν ξαφνικά, μπορείς να σχεδιάσεις, να αποταμιεύσεις και να σκεφτείς μακροπρόθεσμα. Όταν οι κανόνες είναι ρευστοί, οι άνθρωποι αναγκάζονται να σκέφτονται βραχυπρόθεσμα. Δεν επενδύουν στην παραγωγικότητα ή στη γνώση, αλλά προσπαθούν απλώς να προστατευτούν από το επόμενο σοκ. Αυτό είναι κοινωνικό κόστος που σπάνια συζητιέται. Οι περισσότεροι δεν βλέπουν το πρόβλημα του ελέγχου γιατί δεν έχει άμεσο πρόσωπο. Δεν υπάρχει ένας κακός να κατηγορήσεις. Υπάρχει ένα σύστημα που λειτουργεί με κανόνες οι οποίοι αλλάζουν σταδιακά. Αυτή η σταδιακή αλλαγή είναι πιο επικίνδυνη από μια απότομη κρίση, γιατί δεν προκαλεί άμεση αντίδραση. Δημιουργεί προσαρμογή, όχι αμφισβήτηση. Το bitcoin αφαιρεί τον έλεγχο από το κέντρο και τον διαχέει στο δίκτυο. Δεν χρειάζεται άδεια για να συμμετάσχεις. Δεν χρειάζεται να εμπιστευτείς κάποιον διαχειριστή. Οι συναλλαγές επικυρώνονται με βάση κανόνες που ισχύουν για όλους. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν περιορισμοί ή κόστος. Σημαίνει όμως ότι δεν υπάρχει αυθαίρετη εξουσία πάνω στους κανόνες. Ένα συχνό επιχείρημα είναι ότι οι περισσότεροι δεν χρειάζονται κάτι τέτοιο. Και ίσως αυτό να ισχύει σήμερα για πολλούς ανθρώπους. Αλλά η ιστορία δείχνει ότι η ανάγκη για ουδέτερα συστήματα εμφανίζεται πάντα εκ των υστέρων. Όταν οι περιορισμοί μπαίνουν, όταν οι λογαριασμοί παγώνουν, όταν οι κανόνες αλλάζουν ξαφνικά, τότε όλοι αρχίζουν να ψάχνουν εναλλακτικές. Το bitcoin δεν υπόσχεται ότι θα σε σώσει, υπόσχεται ότι θα υπάρχει ως επιλογή. Εδώ είναι και η βαθύτερη έννοια του ελέγχου. Δεν πρόκειται για απόλυτη ελευθερία, αλλά για επιλογή. Να μπορείς να συμμετέχεις σε ένα σύστημα χωρίς να ζητάς άδεια. Να μπορείς να αποθηκεύεις αξία σε κανόνες που δεν αλλάζουν επειδή το αποφάσισε μια επιτροπή. Αυτό δεν είναι καθημερινή ανάγκη για όλους. Είναι όμως θεμελιώδης δυνατότητα για μια κοινωνία που θέλει ανθεκτικότητα. Οι περισσότεροι δεν το βλέπουν γιατί ο έλεγχος είναι αόρατος όταν λειτουργεί. Το bitcoin τον κάνει ορατό, ακριβώς επειδή αρνείται να τον ασκήσει κεντρικά. Και αυτή η άρνηση είναι που το κάνει να φαίνεται ακραίο ή υπερβολικό. Στην πραγματικότητα είναι απλώς διαφορετικό. Αν το σκεφτείς έτσι, καταλαβαίνεις γιατί το bitcoin προκαλεί τόση αντίδραση. Δεν απειλεί επειδή είναι τέλειο. Απειλεί επειδή δείχνει ότι οι κανόνες μπορούν να είναι διαφορετικοί.
Και όταν οι άνθρωποι δουν ότι υπάρχει εναλλακτική, αρχίζουν να ρωτούν γιατί οι υπάρχοντες κανόνες είναι όπως είναι. Αφού είδαμε ποιο είναι το πρόβλημα που λύνει το bitcoin και πώς σχετίζεται με τον έλεγχο των κανόνων, προκύπτει ένα φυσικό ερώτημα. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το αντιλαμβάνονται καν ως πρόβλημα? Η απάντηση δεν βρίσκεται στην τεχνολογία, αλλά στην ανθρώπινη ψυχολογία και στον τρόπο που οι κοινωνίες μαθαίνουν να αποδέχονται τα συστήματα μέσα στα οποία ζουν. Οι άνθρωποι τείνουν να θεωρούν φυσιολογικό ό,τι λειτουργεί χωρίς να τους δημιουργεί άμεση δυσκολία. Αν οι πληρωμές περνούν, αν οι μισθοί κατατίθενται, αν μπορείς να αγοράσεις ό,τι χρειάζεσαι, τότε το σύστημα θεωρείται επιτυχημένο. Δεν υπάρχει κίνητρο να εξετάσεις τους κανόνες του. Αυτή η στάση είναι απόλυτα λογική στην καθημερινή ζωή, αλλά γίνεται επικίνδυνη όταν μιλάμε για θεσμικά συστήματα που επηρεάζουν μακροπρόθεσμα τη σταθερότητα και την ελευθερία επιλογών. Το χρήμα είναι ίσως το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Οι περισσότεροι δεν μαθαίνουν ποτέ πώς δημιουργείται, ποιος το ελέγχει και τι σημαίνει η αλλαγή των κανόνων του. Το αντιμετωπίζουν ως εργαλείο, όχι ως σύστημα εξουσίας. Έτσι, όταν εμφανίζεται κάτι όπως το bitcoin που δεν προσπαθεί να βελτιώσει την ευκολία αλλά να αλλάξει τη δομή, μοιάζει περιττό ή υπερβολικό. Γιατί να αλλάξεις κάτι που φαίνεται να δουλεύει? Υπάρχει επίσης το φαινόμενο της χρονικής απόστασης. Το πρόβλημα που λύνει το bitcoin δεν είναι άμεσο, δεν είναι «σήμερα δεν μπορώ να πληρώσω». Είναι «σε βάθος χρόνου οι κανόνες μπορούν να αλλοιώσουν την αξία χωρίς να έχεις λόγο». Οι άνθρωποι δυσκολεύονται να κινητοποιηθούν για προβλήματα που δεν έχουν άμεση προσωπική επίπτωση. Αυτός είναι ο ίδιος λόγος που οι περισσότερες κοινωνίες αντιδρούν αργά σε δομικά ζητήματα. Το κόστος φαίνεται αφηρημένο μέχρι να γίνει αναπόφευκτο. Ένας ακόμα λόγος είναι η σύγχυση μεταξύ bitcoin και του ευρύτερου χώρου των κρύπτο. Πολλοί τα αντιμετωπίζουν όλα ως ένα ενιαίο φαινόμενο. Βλέπουν απάτες, υπερβολές, υποσχέσεις γρήγορου πλουτισμού και θεωρούν ότι αυτό είναι και το bitcoin. Όταν το πλαίσιο της συζήτησης κυριαρχείται από τιμές, προβλέψεις και ευκαιρίες, το θεσμικό μήνυμα χάνεται. Το bitcoin δεν φωνάζει, δεν υπόσχεται και σε έναν κόσμο θορύβου ό,τι δεν φωνάζει συχνά αγνοείται. Υπάρχει επίσης ο φόβος του αγνώστου. Ένα σύστημα χωρίς κεντρικό διαχειριστή μοιάζει επικίνδυνο σε ανθρώπους που έχουν μάθει να συνδέουν την ασφάλεια με την εποπτεία. Το ότι δεν υπάρχει κάποιος υπεύθυνος να παρέμβει δημιουργεί άγχος. Όμως αυτό το άγχος προέρχεται από συνήθεια, όχι από ανάλυση. Οι άνθρωποι έχουν εκπαιδευτεί να εμπιστεύονται πρόσωπα και θεσμούς, όχι κανόνες και κώδικα. Το bitcoin αντιστρέφει αυτή τη λογική και κάθε αντιστροφή προκαλεί αντίσταση. Ένας ακόμα λόγος που οι περισσότεροι δεν βλέπουν το πρόβλημα είναι η απουσία εκπαίδευσης. Στα σχολεία και στα μέσα ενημέρωσης, το χρήμα παρουσιάζεται ως δεδομένο. Δεν αναλύεται ως σύστημα κανόνων με επιπτώσεις. Έτσι, όταν κάποιος ακούει ότι το bitcoin λύνει πρόβλημα, ρωτά αυθόρμητα «ποιο πρόβλημα?» Και επειδή δεν έχει διδαχθεί ποτέ να βλέπει το χρήμα ως δομή, η απάντηση του φαίνεται θεωρητική ή υπερβολική. Υπάρχει και το κοινωνικό στοιχείο. Οι άνθρωποι επηρεάζονται από το περιβάλλον τους. Αν οι φίλοι, οι συνάδελφοι και τα μέσα παρουσιάζουν το bitcoin ως κάτι περιθωριακό ή επικίνδυνο, είναι δύσκολο να σταθείς απέναντι σε αυτή την αφήγηση. Η κοινωνική αποδοχή παίζει τεράστιο ρόλο στο τι θεωρούμε σοβαρό και επειδή το bitcoin ξεκίνησε εκτός του θεσμικού πλαισίου, κουβαλά ακόμα αυτό το βάρος. Το πιο ενδιαφέρον όμως είναι ότι πολλοί δεν θέλουν να δουν το πρόβλημα, γιατί η αναγνώρισή του δημιουργεί ευθύνη. Αν παραδεχτείς ότι οι κανόνες του χρήματος μπορούν να λειτουργούν εις βάρος σου, τότε πρέπει να αποφασίσεις πώς θα τοποθετηθείς απέναντι σε αυτό. Είναι πιο άνετο να απορρίψεις το ερώτημα συνολικά, παρά να μπεις στη διαδικασία κατανόησης. Το bitcoin δεν απαιτεί να συμφωνήσεις. Απαιτεί να σκεφτείς. Και αυτή η απέτηση από μόνη της είναι αρκετή για να δημιουργήσει άμυνα. Οι περισσότεροι προτιμούν απλές αφηγήσεις. Είτε είναι απάτη, είτε είναι χρυσός του μέλλοντος. Και οι δύο αφαιρούν την ανάγκη για ουσιαστική σκέψη.
Αφού δούμε ποιο πρόβλημα λύνει το bitcoin, πώς σχετίζεται με τον έλεγχο των κανόνων και γιατί οι περισσότεροι δεν το αντιλαμβάνονται, μένει το πιο ουσιαστικό ερώτημα. Τι αλλάζει όταν αρχίσεις να το βλέπεις καθαρά? Όχι σαν τάση, όχι σαν επένδυση, αλλά σαν απάντηση σε ένα θεσμικό ζήτημα. Η απάντηση δεν είναι ότι αλλάζουν οι αποφάσεις σου από τη μία μέρα στην άλλη. Είναι ότι αλλάζει ο τρόπος που ερμηνεύεις τον κόσμο γύρω σου. Όταν βλέπεις το bitcoin ως σύστημα, σταματάς να ψάχνεις βεβαιότητες εκεί που δεν υπάρχουν. Δεν ρωτάς πια πόσο θα πάει, αλλά τι παραμένει σταθερό. Δεν περιμένεις υποσχέσεις, αλλά εξετάζεις κανόνες. Αυτό από μόνο του είναι τεράστια αλλαγή, γιατί σε βγάζει από τη λογική του θεατή και σε βάζει στη λογική του παρατηρητή. Δεν ακολουθείς την αφήγηση της στιγμής. Παρακολουθείς τη δομή. Το bitcoin δεν προσπαθεί να αντικαταστήσει τα πάντα. Δεν λέει ότι όλα τα υπάρχοντα συστήματα είναι άχρηστα. Αυτό που κάνει είναι να εισάγει ανταγωνισμό στους κανόνες. Και ο ανταγωνισμός στους κανόνες είναι κάτι που σπάνια συζητιέται, γιατί μέχρι πρόσφατα δεν υπήρχε ως επιλογή. Τα περισσότερα νομισματικά συστήματα ήταν μονοπωλιακά. Συμμετείχες επειδή δεν υπήρχε εναλλακτική. Το bitcoin σπάει αυτό το δεδομένο, ακόμη και αν δεν το χρησιμοποιήσεις ποτέ. Όταν υπάρχει εναλλακτική, αλλάζει η ισορροπία ισχύως. Οι κανόνες δεν είναι πια αυτονόητοι. Γίνονται αντικείμενο σύγκρισης. Και αυτή η σύγκριση είναι που προκαλεί τόσο έντονη αντίδραση. Όχι επειδή το bitcoin είναι τέλειο, αλλά επειδή δείχνει ότι οι υπάρχοντες κανόνες δεν είναι οι μόνοι δυνατοί. Για πολλούς ανθρώπους αυτή η ιδέα είναι απελευθερωτική. Για άλλους είναι απειλητική. Υπάρχει και μία πιο πρακτική αλλαγή. Όταν βλέπεις το bitcoin ως σύστημα, αρχίζεις να ξεχωρίζεις πιο καθαρά τι δεν είναι. Δεν είναι υπόσχεση πλούτου. Δεν είναι πολιτικό σχέδιο. Δεν είναι μαγική λύση. Και σίγουρα δεν είναι εργαλείο για να επιβεβαιώσεις τις προσδοκίες σου. Αυτή η απομυθοποίηση το κάνει λιγότερο ελκυστικό για όσους ψάχνουν εύκολες απαντήσεις, αλλά πιο αξιόπιστο για όσους θέλουν κατανόηση. Ένα από τα πιο συχνά λάθη είναι ότι οι άνθρωποι μεταφέρουν στο bitcoin τις ίδιες προσδοκίες που έχουν από επενδύσεις ή από κράτη. Περιμένουν σταθερότητα χωρίς μεταβλητότητα, προστασία χωρίς ευθύνη, αποτελέσματα χωρίς συμμετοχή. Το bitcoin δεν προσφέρει τίποτα από αυτά. Προσφέρει όμως κάτι διαφορετικό. Ένα πλαίσιο όπου οι κανόνες είναι γνωστοί και η ευθύνη είναι ατομική. Αυτό δεν είναι για όλους και δεν χρειάζεται να είναι. Όταν αρχίσεις να το βλέπεις έτσι, αλλάζει και η σχέση σου με την αβεβαιότητα. Δεν περιμένεις πια σιγουριά από το σύστημα, περιμένεις συνέπεια. Και αυτή η διάκριση είναι κρίσιμη. Ένα σύστημα μπορεί να είναι συνεπές χωρίς να είναι προβλέψιμο σε βραχυπρόθεσμο επίπεδο. Το bitcoin ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Οι κανόνες του δεν αλλάζουν εύκολα, αλλά τα αποτελέσματα μέσα σε αυτούς τους κανόνες μπορεί να είναι ασταθή. Αυτό δεν είναι αντίφαση, είναι χαρακτηριστικό πρώιμων συστημάτων. Αρχίζεις επίσης να καταλαβαίνεις γιατί τόσες συζητήσεις γύρω από το bitcoin καταλήγουν σε αδιέξοδο. Οι άνθρωποι μιλούν από διαφορετικά πλαίσια. Ο ένας μιλά για τιμές, ο άλλος για κανόνες, ο ένας μιλά για ευκολία, ο άλλος για ουδετερότητα, χωρίς κοινό πλαίσιο. Δεν υπάρχει κοινή γλώσσα. Το CryptoVault δεν προσπαθεί να πείσει. Προσπαθεί να ξεκαθαρίσει το πλαίσιο και μόνο αυτό ανεβάζει το επίπεδο της συζήτησης. Υπάρχει και κάτι βαθύτερο. Όταν κατανοείς ότι το bitcoin είναι απάντηση σε θεσμικό πρόβλημα, αρχίζεις να βλέπεις και άλλα συστήματα διαφορετικά. Ρωτάς, ποιοι είναι οι κανόνες, ποιος τους αλλάζει, ποιος ωφελείται. Αυτή η στάση δεν σε κάνει καχύποπτο. Σε κάνει συνειδητό και η συνειδητότητα είναι το πρώτο βήμα για υπεύθυνες αποφάσεις, είτε συμφωνείς με το bitcoin είτε όχι. Το πιο σημαντικό όμως είναι αυτό. Το bitcoin δεν χρειάζεται μαζική αποδοχή για να έχει νόημα. Χρειάζεται να παραμείνει λειτουργική επιλογή. Ακόμη και αν χρησιμοποιείται από μειοψηφία, η ύπαρξή του αλλάζει τη δυναμική. Είναι σαν μια εναλλακτική διαδρομή στον χάρτη. Μπορεί να μην τη χρησιμοποιήσεις ποτέ, αλλά το γεγονός ότι υπάρχει σε κάνει να βλέπεις το δρόμο διαφορετικά. Και γι' αυτό το μεγαλύτερο λάθος δεν είναι να διαφωνείς με το bitcoin. Είναι να το απορρίπτεις χωρίς να καταλάβεις ποιο ερώτημα θέτει.
Το ερώτημα δεν είναι αν θα αντικαταστήσει τα υπάρχοντα συστήματα. Το ερώτημα είναι αν θέλεις τα συστήματα που επηρεάζουν τη ζωή σου να λειτουργούν με κανόνες που μπορείς να δεις, να ελέγξεις και να επαληθεύσεις. Το bitcoin δεν σου δίνει απάντηση σε όλα. Σου δίνει όμως ένα καθρέφτη. Και μέσα σε αυτόν τον καθρέφτη, οι κοινωνίες αρχίζουν να βλέπουν πράγματα που μέχρι τώρα θεωρούσαν δεδομένα. Αν αυτό σε ενδιαφέρει, τότε το bitcoin έχει ήδη πετύχει τον πρώτο του στόχο, να σε κάνει να σκεφτείς διαφορετικά. Και ίσως τελικά αυτό να είναι το πιο ισχυρό πράγμα που μπορεί να κάνει ένα σύστημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε like και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.